Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα από το κανάλι TV News με νέο βίντεο για το MasterChef. Όπως είδατε και από τον τίτλο θα σας πω ποια ομάδα φαίνεται να έχει το προβάδισμα για να κερδίζει σήμερα 15 Μαΐου. Και οι δύο ομάδες, όπως είδαμε, θα μαγειρέψουν στο εξωτερικό χώρο. Θα δώσουν λοιπόν τα πάντα και οι άνθρωποι για αυτούς που θα μαγειρέψουν θα πρέπει να ψηφίσουν ποιοι είχαν το καλύτερο πιάτο, η Μπορντό ή Γκρι. Πάμε όμως να σας πω ποια ομάδα φαίνεται να έχει το προβάδισμα. Σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες που έχουν έρθει εδώ στο κανάλι μου, η Γκρι ομάδα φαίνεται να κερδίζει και σήμερα και ο τρίτος υποψήφιος φαίνεται να βγαίνει από την Μπορντό ομάδα. Αυτά από εμένα. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεο, πατήστε like, κάντε την εγγραφή σας και μην ξεχνάτε το καμπανάκι. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας!